Γιατί μπορεί από τα 10 πράγματα να μπορείς να κρατήσεις 2. Ακόμα και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αυτό είναι το πρόβλημα πολλές φορές. Ο τρόπος σκέψης όταν είναι άσπρο-μαύρο. Αυτό είναι πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να τα απορροφήσουμε όλα. Ένα πράγμα να κρατήσουμε, σίγουρα θα βοηθηθούμε. Λοιπόν, καταρχήν, να μπορέσουμε να βρούμε την ισορροπία στη ζωή, βάζοντας όρια, μαθαίνοντας να λέμε όχι, μαθαίνοντας να ζητάμε βοήθεια όταν τη χρειαζόμαστε, χωρίς να αισθανόμαστε ότι αυτό είναι κάτι κακό. Επίσης, να βλέπουμε την αποτυχία μέσα από το πρίσμα της εξέλιξης και μέσα από το πρίσμα της κανονικότητας. Ότι δηλαδή είναι λογικό κάποιες φορές να αποτυγχάνω στη δουλειά, σε σχέσεις, σε στόχους που θέτω και αντί να απογοητεύομαι, κοιτάω να δω τι μπορώ να κάνω καλύτερα και διαφορετικά την επόμενη φορά, έτσι ώστε να εξελιχθώ. Το κομμάτι της αγάπης προς τον εαυτό είναι κάτι καταλυτικό για όλα αυτά και πολλές φορές